βρισκόμαστε με την Αγγελική Δαλιάνη, τη Μαρία την Άσχημη, στο δωμάτιο που μένει στο Παρίσι. Γεια σου, Αγγελική μου. Γεια. Πώς είσαι? Μια χαρά. Για πες μου, πώς σου φαίνεται αυτή η αλλαγή τώρα στο σύριαλ? Νιώθω έτσι σαν να ξεκινάω κάτι καινούριο από την αρχή. Γιατί αν μη τι άλλο είχα συνηθίσει λίγο την εμφάνιση της Μαρίας με τα γυαλιά, τα σιδεράκια, το μαλλί, το φουντωτό. Έκανα ό,τι καλύτερο μπορούσα. Ξέρεις, νιώθω και πάλι ζωντανός. Η Μαρία τώρα που κοιτάζεται στον καθρέφτη, πώς νιώθει? Παρόλο που της λένε οι άνθρωποι γύρω της και περίγυρός της ότι είναι πολύ όμορφη και ότι άλλαξε και όλα αυτά, δεν μπορεί να το καταλάβει. Νιώθει όμως μέσα της μια αυτοπεποίθηση, αλλά νομίζω ότι θέλει λίγο χρόνο για να το συνειδητοποιήσει. Ποια μεταμόρφωση δυσκόλεψε τη Μαρία περισσότερο? Το τελικό στάδιο που αναγκάστηκε να πάει στα σπα. Γιατί εκεί πόνεσε και λιγάκι. Οπότε κατάλαβε αυτό που λένε μπροστά κάλυτη είναι πόνος. Her skin will be cleansed, scrubbed, peeled, polished and hydrated. Όλα αυτά! Να σου πω, Αγγελική μου, τώρα τι θα γίνει? Υπάρχει ο Αλέξης στην Αθήνα, τρελά ερωτευμένος με τη Μαρία. Ναι. Ο Φίλιππος που σε διεκδικεί. Θέλει ο κόσμος να μάθει ποιος τελικά θα σε κερδίσει. Δεν ξέρω, ειλικρινά. Θα πρέπει να περιμένουμε το τέλος. Νομίζω και εγώ θα το περιμένω. Η χημεία σας με το Μάνο τώρα στο σύριαλ πώς είναι? Θεωρώ ότι έχουμε μια πάρα πολύ καλή χημεία. Νομίζω ότι είναι και λογικό αυτό, επειδή ξέρουμε πολύ καλά ένας τον άλλον. Και είναι πολύ ευχάριστο αυτό να βγαίνει και στη δουλειά. Το αγαπημένο σου τραγούδι αυτή την περίοδο ποιο είναι? Αυτό το τραγούδι που ακούγεται και πολύ συχνά και νομίζω ότι είναι και πολύ ευχάριστο και έχει έτσι μια πολύ ευχάριστη διάθεση, είναι το Χαβάη της Άλκης του Πρωτοψάλτη. Μ' αρέσει πάρα πολύ. Θωμά είσαι σπίτι. Θωμά είσαι σπίτι, γιατί σε παίρνω και